Στα αρκουδάκια προτιμώ τα ποντικάκια. Έχω ένα πάρει τελευταία και είμαι ξετρελαμένη μαζί του. Εμένα τη μαϊμό που μου έδωσε μικρή η μαμά μου. Την έχω ακόμα. Κοίτα τα βρωμόσκυλα. Ποιοι είστε και γιατί μας λέτε βρωμόσκυλα? Λαγουδάκι είναι. Δεν εννοούσα αυτή την έκφραση, φρικιά. Μας λένε φρικιά. Ναι, τι, σου φαίνεται κακό? Νομίζεις ότι είσαι όμορφη? Αχ, ας γελάσω. Είσαι σαν να έχεις βάλει μια κάμπια στο κεφάλι σου. Αχ, τι φιωγκάκι είναι αυτό. Είσαι πολύ μωρό. Και θες να μου κάνεις και την έξυπνη? Είδα πως μας κοιτούσες πριν. Νομίζεις ότι είσαι πιο όμορφη από μένα. Κάνετε λάθος. Λοιπόν, δεν νομίζουμε τίποτα. Δεν υπάρχουν όμορφοι και άσχημοι σε αυτόν τον κόσμο. Όλα παίζεται για το χαρακτήρα. Μπλα μπλα μπλα. Άσχημοι υπάρχουν. Και είναι αυτοί κοντοί. Ποια είπες κοντή? Εσένα! Κοίτα τις αυτάρες αυτινής. Δεν έχω μεγάλα αυτιά. Δεν έχει, είναι λαγουδάκι. Εσύ σκάσε. Γιατί θα σε φοβηθώ? Βάλει τη γλώσσα μέσα. Λοιπόν, Την έχω για στυλ. Τι να ξέρεις εσύ από στυλ? Φύγε από εδώ. σταμάτα. Λοιπόν, φύγετε παλιοκόριτσα. Νομίζετε ότι είστε πιο όμορφες. Αλλά Εμείς θα κατακτήσουμε το σχολείο. Είμαστε πιο δημοφιλείς και όλα τα αγόρια μας γουστάρουν. Και ήρθατε τώρα εσείς να κατακτήσετε την πρώτη. Όχι. αχα. Oh yeah. Κάποια έπεσε. Θα φωνάξω την αδερφή μου. Δεν με νοιάζει. Πάμε. Πάμε. Λίζα. Μαζί είναι. Πάμε. Τι έγινε κορίτσι μου, τι φωνάζεις? Αυτή η κοντή εκεί πέρα η γάτα και μία μαϊμού που βγάζει τη γλώσσα έξω μας έβγαλε τη γλωσσάρα μας και μας έβρισε. Πάμε να τους μάθουμε τι θα γίνει. Θα τους δώσουμε μπουνιές και κολοτσές. Πάμε, Λίζα. Θα τους μιλήσω καλύτερα. Πάντως πώς βρίζουνε την αδερφή μου? Πάμε. Να, εκεί αυτή η κοντή είναι. Πηγαίνετε γιατί μου μπαίνει πολύ τελευταία. Γεια σας χαζές. Τι κάνετε ρε στην αδερφή μου? Ωχ, Θεέ μου, είστε ηλίθιες. Μα τι λέω, αφού είστε μικιά. Να κατακτήσετε την πρώτη. Έλεος. Ποιες νομίζετε ότι είστε? Και καταρχήν έχετε καθρέφτη σπίτι σας? Έχεις εσύ? Βασικά, εσύ και να έχεις δεν θα φαίνεσαι. Κοντή. Τι γελάς? Τίποτα. Και εσύ κοροϊδεύεις τα αυτιά μας, αλλά εσύ δεν πας πίσω. Κάτι αυτά και τίποτα δεν θα ακούς. Υπονοείς κάτι για τα αυτιά των γατών? Στη μαϊμού μιλούσα. Α, εντάξει. Λοιπόν, ακούστε τι θα γίνει. Αν ξαναπειράξεις τις αδερφές μου, δεν θα ξέρετε τι έχετε να τραβήξετε. Ελίζα μου. Συγγνώμη. Ναι. Δεν θα ξέρετε τι έχετε να τραβήξετε. Εντάξει, αλλά εμείς δεν τις κάνουμε τίποτα. Να. Λοιπόν, σιγά μην σας πιστέψω. Πάμε, Λίζα. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε. Πάνε τα μικρά και ειδικά η αδερφή μου. Τζον, με λένε Τζον. Τι? Με λένε Τζον. Α, οκ. Εμένα με λένε Λίζα. Μισό λεπτό. Είσαι ο Ντόν Μόργαν, έτσι? Ναι, γιατί? Πλάκα κάνεις. Μένουμε ακριβώς δίπλα. Η μαμά μου ερχόταν καμία φορά στο σπίτι σας και το καθάριζε. Ώστε γι' αυτό είναι καθαρό, Ναι. Τελικά δεν είσαι τόσο ξινή όσο λένε. Ποιοι λένε ότι είναι ξινή? Το άκουσα κάποια παιδιά να το λένε, ναι. Α, ναι. Τα ξέχασα αυτά τα παιδιά. Την Τζέσικα και την Τζέσικα. Δεν το είπε η Τζέσικα, ίσα μου είπε ότι είσαι Ναι, πολύ... καλά, εντάξει. Μη τη δικαιολογείς. Είμαστε εχθροί από την πρώτη. Ναι, εντάξει, δεν χρειάζεται να δικαιολογήσεις, οκ. Ναι, μωρό. Oh yeah!
έγινε, παιδιά? Σκολάμε! Σκολάμε! Ναι. Θες να γυρίσουμε μαζί σπίτι? Ναι, γιατί όχι. Πάμε.